Ένα ρε παιδιά. Ό,τι πεθαίνουμε. Offside είναι. Offside είναι. Αυτός offside είναι. Σιγά, Λιβιέρ, βάρος, Λιβιέρ. Μας το βάρεσαν. Μόνος της τώρα. Παππούς. Μου βγάζει καλούδια από την τσέπη. Πικνίκ, θα βάλω εγώ τη σοκομπρέτα και εσύ την καραμέλα. Σαν τη γιαγιάδες που έχουν τσέπες, καραμέλι. Θα δίνουν στα παιδάκια. Πολύ καλός, αλλά... Καλά σε έξερε. Σε ποιον λέει? Offside είναι. Offside Ναι, είναι. όχι, offside, offside. Offside. Σιγά, σιγά ρε. Μπράβο Παναγιώτη, μπράβο Παναγιώτη. Και κατέκτα. Όλοι οι φυλάκες που σου πάνε να κάνουν βουτιές. Ο Κουσός πιάνε και μετά έπεφτε κάτι. Κωσί, τρέκα! Το έχεις! Όχι ρε, δεν μας αυτό είναι ο Τζάρικ. Ωραία, το έχω πολύ. Βέβαια έλεγε γίνει για φάση τώρα, θα τραβηθούμε. Τι θα γίνει παιδιά? Έλα ρε Βασίλη. Καλά έτσι δεν γίνεται δουλειά. Κοιτάξτε παιδιά και κοιτάτε τα γόνια. Τι ωραία. Κάτσε το σημείο. Ναι, όντως. Έλα μωρέ, να μισή ώρα μωρέ. Α, και έχουμε και τον τερματοφύλακα. Έλα μην τους ανέβαρε. Θα μην ξαβάκεις, αλλά κοίτα Σαβάκας. Ωραίος διαιτητής είναι αυτός. Μόλις ακούγεται απ' έξω. Ούτε είναι Σοφάκας Πάει κάτι. και σφυράει. Αφού να ζούμε κι εμείς τότε. Βλέπω αυτό που κάνει. Έγινε, ναι. Γιατί το έχω γεζώσει στο μόλι. Του χάλασε το καλό του πόδι ο Μάης, κατάλαβες. Πάντα εκεί κάτω. Δικιά σου Βασιλάκη, δικιά σου αγόρι μου. Πάρε το Βασιλάκη. Αχ μωρί. Εντάξει, έπρεπε να το συνεχίσεις. Τώρα τρέμω όμως λίγο. Εντάξει γκολ. Ναι. Τραβιούνται εκεί χέρια μου, γίνεται εκεί πέρα χαμός από... Στη μικρή των Ιωαννίνων προπονητής. Στον Πας. Ναι. Γι' αυτό δεν το βλέπω. Και ποιον έχει? Ένας άλλος, δεν ξέρω. Απλά είναι πρόεδρος και καλά στην ομάδα. Και έστω ρε γουά. Μωρέ Χριστιανέ, αμάν. Και κάποτε θέλαμε να χάσουμε μάθημα με τον Γιώργο για τα ρακούν. Στο κορκό. Ό,τι να το λέγεις, για όποια ομάδα, δεν έχει πρόβλημα. Δεν κάναμε. Σταμάτα, μωρέ. Α, πρέπει να πάρω ένα Έχω ένα τρίποδο. Το ψυχολογικό κινητό. τραύμα από το καφέ. Πρέπει να πάρω ένα τρίποδο. Το κινητό. Να σου ψάξω στο ίντερνετ. Θα πάρουμε καλά ξένο δούλε. Γεια σου Μαναγιά. Θα πάρουμε χρόνο. Μαρία δεν πιάς. Τι? Μαρία, πιάς. Όχι, ναι.
Τρέξτε! Δεν βγαίνει. Δεν βγήκε! Τώρα που έρχονται άλλους στο περιστεράτος. Περίμενε να ανεβούνε ρε, περίμενε. Άντε ρε Μάκη, παιδιά, Μάκη, κοιμηθήκαμε Μάκη. να πούμε σήμερα. Άντε λίγο. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Μπράβο, Κοίτα ρε, τι κάνω ρε. Στρωτάει πάρα. Δεν κόρκα να πας. Χέρι δικιά σου. Καλά χέρι. Πήγαινε στη θέση σου. Ρε, επιτέλει πάστε. Καλά. Θα κάνω εγώ. Κάνε αλλαγή. Διώξε μακριά απέναντι. Διώξε απέναντι. Μονάρε, μονάρε. Μίτσο φώναξε να διώξει ένα απέναντι μας πετύχουν τα μάξια. 2-1. Έλα. Έλα. Έλα, Μάχο. Βγήκε. Θα έχω πολύ zoom, παιδιά. Τώρα. Μίτσο. Δεν ξέρω, μ' αρέσει. Πλάκα κάνει. Πολύ παλιωμοδίτικο μου Μ' αρέσει το φαίνεται. πάνω. Τι έμορε. Πήγαινε για μπαλέτο. Άμα δεν σ' αρέσει. Άιντε. Ποιος το έκανε αυτό, ποιος το έκανε. Εντάξει, κατά λάθος όμως. Τα λάθος το έκανε στο Μάικ. Αμάν. Την πήρε την κίτρινο όλο τώρα. Αμάν, τι έγινε εκεί τώρα. Δώσε πέναλτι.